Μπράντοβιτς θα επαναφέρει την μπάλα από την τελική γραμμή. Μπετσίροβιτς, Μπρέζετ, Παραντίνια, Σντόβτ και Μίλιτς, οι πέντε της Ολύμπια. Rebound, όχι. Θα το πάρει ο Παραντίνια, Σντόβτ. Ο Ολυμπιακός παίζει με Βούκτσεβιτς, Γκραντ, Τάρλατ και τους δύο Αμερικανούς, τον Ρόμπινσον και τον Μπλου Έντουαρτ. Μπετσίροβιτς. Πάνω στον οποίο είναι ο Ρόμπινσον. Σντόβτ με τον Βούκτσεβιτς. Μίλιτς. Δεν υπάρχει τίποτα, είναι καθαρή φάση. Δεν νομίζω ότι έχει δίκιο ο Σάκα την που φωνάζει ότι χτύπησε ο Μπλου τα χέρια του. Αστοχή προκαινής εστίας όμως ο Έντουαρτς εκεί και εν συνεχεία στην προσπάθειά του να ανακόψει τον ευνηδιασμό των Σλοβαίνων υποπίπτησε φάουλ και έχει έναν, είναι τρίτο φάουλ, time out. Όχι, δεν έχουμε time out, έχουμε αλλαγές όμως. Αφού το τρίτο φάουλ του Blue Edwards αναγκάζει τον Γιάννη Ιωαννίδη να επαναφέρει τον Μίλαν Τόμιτς, ο οποίος βέβαια πηγαίνει πάνω στο Σντόβτ. Μένουν ακόμα 3 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα. Το σκορ στη Χάλα Τίβολη είναι 39-31. Μίλιτς. Σντόβτ για 3, ελεύθερος. Δούλεψαν καλά τα στήν των Σλοβαίνων. Παραντίνια στο επιθετικό rebound. 200 έχει τεράστιο πρόβλημα στα rebound. Τεράστιο. Έχει πρόβλημα πάντως. Έχει χάσει, έχει 4 rebound λιγότερα από τους Σλοβαίνους. Ρόμπινσον προσπαθεί να κλέψει και εδώ είναι τζάμπολ. Η Σολομόντια λύση που προκρίνεται από τον Ιβάν Ζαχάρα, τον Τσέχο διετή. Γλίστρησε ο Μπετσίροβιτς. Όρμησε να του αρπάξει την μπάλα ο Χόλιγουτ. Και εδώ πια έχουμε το τζάμπολ ανάμεσα στους δύο παίκτες, τον Σάνι Μπετσίροβιτς και τον Τζέιμς Ρόμπινσον. Αυτά συμβαίνουν στη Χάλα Τίβολη, 2 λεπτά και 42 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Ο Ολυμπιακός βρίσκεται 8 πόντους πίσω από την Ολύμπια, 39-31. Μίλιτς. Μπετσίροβιτς κέρδισε τον τζάμπολ από τον Ρόμπινσον. Σντόβτς. Μίλιτς. Μένουν ακόμα στην διάθεση των Σλοβαίνων 15 δευτερόλεπτα. Σντόβτς από την άλλη πλευρά για τον Ντούτσακ. Μπετσίροβιτς, η επιστροφή του οποίου στην ενεργό δράση μετά τον τραυματισμό στη σύγκρουση με τον Μπαζάρεβιτς ενίσχυσε πολύ την περιφέρεια της Ολύμπια. Ένα ακόμα χαμένο rebound. Μπετσίροβιτς και κάνουν πάρτι Σλοβαίνοι στη ρακέτα του Ολυμπιακού που πληρώνει, ελπίζω να μην τις πληρώνει ως το τέλος και να βρεθεί η πλατφόρμα της ανάκαμψης. Πληρώνει ακριβά την αδυναμία του στα rebound. Βούκτσεβιτς. Τάρλατ. Το φάουλα τον Μπρέζετς. Και δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. Τρίτο φάουλα τον Πρίμος Μπρέζετς, ο οποίος ακολουθεί κατά πόδα τον Γιούρι Τσαγκόλεμας που επίσης έχει τρία, αλλά και τον Blue Edwards. Θα επιστρέψει ο Κότνικ, έτσι παλιά φρουρά, στη θέση του νέου αίματος. Να εδώ. Σλάβκο Κότνικ, ο ήρωας του πρώτου αγώνα. Μετεράνος διευθύνης με την εθνική ομάδα της Ιουγκοσλαβίας και μετέπειτα με τη Σλοβενία. Και πρώην παίκτης Ντάβις. Ο Τάλας κάνει την πρώτη βολή. Η διαφορά στους 10 πόντους, 41-31. Τάλας έχει 2 στις 3 βολές, 3 στα 6 δίποντα. 8 πόντους έως τώρα και ένας αυτός 9. 1 και 55 ακόμα. 41-32 διαφορά στους 9 πόντους. Αλλά ήδη ο Ολυμπιακός έχει δεχτεί πάνω από 40 και αυτό δεν είναι καλό για μια ομάδα που όχι διατείνεται, έχει στατιστικώς αποδεικνύεται αυτό την καλύτερη άμυνα στην Ευρωλίγκα με ένα μέσο όρο γύρω στους 64 πόντους. Το παθητικό της. Ντούτσακ. Μάρκο Μίλιτς συνεχίζει τη δουλειά που άφησε στη μέση ο Γιασκεβίτσιος πηγαίνοντας στον πάγκο. 43-32. Η Ολύμπια στο σύν 11 και τα προβλήματα στο παιχνίδι μέσα στη ρακέτα του Ολυμπιακού συνεχίζονται από τα χαμένα αμυντικά rebound. Γκραντ για 3. Μίλιτς στο αμυντικό rebound. Και δεν έχει κανείς την απέτηση από τον Ολυμπιακό να αρπάζει τα επιθετικά rebound, αλλά τουλάχιστον τα αμυντικά. 17 rebound της Σλοβένη, 10 Ολυμπιακός. Ίδια εικόνα, το έχουμε ξαναδεί αυτό το έργο. Στο δεκάλεπτο από το 20 έως το 30 του πρώτου αγώνα. Μίλιτς. Τον Βούκτσεβιτς παίζει με πλάτη, αυτό κάνει συνέχεια. Στην πραγματικότητα παίζει σαν τεσάρι, ποστάρει συνεχώς. Ντόβτ για 3. Rebound από τον Ρόμπινσον, ακόμα 38 δευτερόλεπτα. Ρόμπινσον θα σουτάρει για 3 στον ευνηδιασμό. Και καλά κάνει, 43-35.
αφού δεν είχε οργανωθεί άμυνα της Ολύμπια. Και έτσι ο Ολυμπιακός θα προλάβει άραγε να κάνει και άλλη επίθεση. Όχι, δεν θα προλάβει. Όλος ο χρόνος είναι για την Ολύμπια. Και τα 18 δευτερόλεπτα που απομένουν. Σταμάτησε και το ρολόι του 30. Μπετσίροβιτς. Ακόμα 10 για το τέλος. Μπετσίροβιτς με τον Τόμιτς. Δείχνει το σύστημα. Στέλνει τον Μίλιτς μέσα στη ρακέτα. Θα παίξει με τον Γκότνικ όμως. 45-35 ξανά στους 10 πόντους Ολυμπιακός. Εκεί που πάει να ανακάμψει πάλι πέφτει και χάνει την επαφή του με το σκορ. Time out. Πάμε στην Αθήνα και ξαναγυρίζουμε. Επιστροφή στη Γάλα Τίβολη, κυρίες και κύριοι, για να παρακολουθήσουμε τα δύο τελευταία δευτερόλεπτα του αγώνα. Ο Ολυμπιακός είναι 10 πόντους πίσω από την Ολύμπια. 45-35, μακρινή πάσα προς τον Τάρλατ. Σου 3 πόντων εντός χρόνου από τον Ρόμπινσον. Δεν θα καταφέρει όμως ο Ρόμπινσον να πετύχει το καλάθι, να πετύχει για την ακρίβεια το τέταρτο του τρίποντο. Έχει 3 στα 3, παρακαλώ. 4 στα 8 δίποντα, έχει 18 πόντους. Από την άλλη πλευρά έχει 16, κάποια στιγμή και για πολύ ώρα προσωπικός αντίπαλος. Ο Γιασικεβίτσος, Ολυμπιακός, κυρίες και κύριοι, σε μια πολύ μικρή ανακεφαλαίωση, λίγο πριν επιστρέψουμε στα στούντιο της τηλεόρασης του Αλφαδης και τα 10 πόντους πίσω. Αυτό δεν είναι τόσο ανησυχητικό, όσο ανησυχητικό είναι ένα διπλό πρόβλημα που δεν έχει επιληθεί ως τώρα. Καταρχήν ο Ολυμπιακός δέχεται πάρα πολύ εύκολα καλάθι, είτε από την περιφέρεια, καταρχάς με τον Γιασικεβίτσιος, είτε στο inside game. Και αυτό διότι έχει πουλήσει 8 επιθετικά rebound, πάει να πει με την απλή γλώσσα των αριθμών. Ο Ολυμπιακός έδωσε 8 καινούργιες επιθέσεις στους Σλοβαίνους. Περισσότερη ανάλυση σε λίγο, όταν θα επιστρέψουμε εδώ στην Χάλα Τίβολη, με την ελπίδα βεβαίως ότι η καλή μάγισσα θα αγγίξει τους παίκτες του Ολυμπιακού στα αποδυτήρια και θα τους κάνει να ξαναγυρίσουν πιο δυνατοί στον αγωνιστικό χώρο. Αυτά προς το παρόν από τη Χάλα Τίβολη. Πάμε στην Αθήνα και θα τα πούμε σε λίγα λεπτά. Επιστρέφουμε, κυρίες και κύριοι, στην Χάλα Τίβολη, όπου βεβαίως οι ομάδες δεν έχουν φύγει ακόμα από τα αποδυτήρια. Βρίσκονται εκεί και οι παίκτες ακούνε τις οδηγίες του Γιάννη Ιωαννίδη και τους Μάγκο Σάγκαντιν. Ο Ολυμπιακός βρίσκεται 10 πόντους πίσω. Χάνει με 45-35, ένα προβάδισμα που δικαίως απέκτησε η Ολύμπια, εκμεταλλευόμενη όχι τόσο την δυναμική της ως ομάδα, ενώ τώρα επιστρέφουν οι δύο αντίπαλοι στον αγωνιστικό χώρο, όσο τις ευκαιρίες που τις παρήχε ο Ολυμπιακός με την αεράμινα των πρώτων λεπτών. Έτσι, αν μπορούσαμε να οροθετήσουμε τα βασικά προβλήματα του Ολυμπιακού, έχω την εντύπωση ότι θα έπρεπε να επιμείνουμε ιδιαίτερως στα τεράστια προβλήματα που αντιμετώπισε αμυντικά ο Ολυμπιακός γενικώς όλη τη διάρκεια του αγώνα. Έχει δεχτεί 45 πόντους, δεν μπορώ να θυμηθώ πότε άλλοτε. Έχω την εντύπωση ότι σε κάποιο άλλο μάτι της Ευρωλίγκας πάλι ο Ολυμπιακός είχε προδοθεί από την άμυνά του στο πρώτο ημίχρονο και είχε δεχτεί γύρω στους 40 πόντους. Βάσει στατιστικής, ο Ολυμπιακός θα πρέπει να δεχτεί λιγότερους από 20. Κάντε εσείς τους λογαριασμούς σας αν μπορεί να συμβεί αυτό. Μπορεί να συμβεί, αλλά πόσο εύκολο είναι, διότι η άμυνά του έχει παθητικό κάτι λιγότερο από 65 πόντους έως τώρα στην Ευρωλίγα. Άρα θα πρέπει να δεχτεί λιγότερους από 20 στο δεύτερο ημίχρονο, ενώ στο πρώτο δέχτηκε 45. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα έτσι να είναι, να αντιμετωπίζει πάρα πολλά προβλήματα ο Ολυμπιακός και περιφερειακά. Θυμηθείτε πόσο εύκολα έβαλε 4 στα 4 τρίποντα για Σικεβίτσιος απέναντι στην αεράμινα του James Robinson, ο οποίος βεβαίως βοήθησε επιθετικά, αλλά στην ουσία ρεφάρισε τους πόντους που είχε δεχθεί ο ίδιος. Ο Ολυμπιακός αντιμετώπισε επίσης πάρα πολλά προβλήματα στη θέση νούμερο 4, όπου ο Τζόσουα Γκραντ ήταν ο Σιπαρόν, ο Ντεμιγκέλ πέρασε και δεν ακούμπησε. Ο Παπα-Νικολάου κάτι προσπάθησε να κάνει, ήταν πάντως πιο ενεργητικός από τους δύο προηγούμενους. Συν το γεγονός βεβαίως, και αυτό είναι ένα πρόβλημα, ο Ολυμπιακός δεν κατάφερε είτε με τον Παπα-Νικολάου είτε με τον Blue Edward να κρατήσει τον Μίλιτς μακριά από τη ρακέτα. Ο Μίλιτς είναι ένας κατ' επίφασιν περιφερειακός παίκτης, διότι έχει τρομακτικά αθλητικά προσόντα και του αρέσει να παίζει πάρα πολύ ένας εναντίον ενός μέσα στη ρακέτα. Από τη στιγμή λοιπόν που ο Ολυμπιακός δεν χάρισε στον Μίλιτς σούτα από μέση και μακρινή απόσταση και του έδωσε την ευκαιρία, του επέτρεψε να διεισδύσει, να παίξει ένας εναντίον ενός και χάρη στα γερά πατήματα και τα εντυπωσιακά αθλητικά του προσόντα να προσεγγίσει το καλάθι, ήταν καταδικασμένη η άμυνα του Ολυμπιακού. Ένα άλλο πρόβλημα, και με αυτά νομίζω ότι έτσι οροθετείται πλήρως η εικόνα των προβλημάτων του Ολυμπιακού, είναι τα rebound. 18 η Ολύμπια, 11 ο Ολυμπιακός. Η Ολύμπια είχε 9 επιθετικά rebound, πάει να πει ο Ολυμπιακός της έδωσε 9 ευκαιρίες. Από ό,τι με πληροφορούν οι συνάδελφοι από την Αθήνα, Παναθηναϊκός προηγείται της Μπουντούστονς με 58-44, άρα ο Παναθηναϊκός είναι πολύ κοντά στο Ζάγκρεμπ πια.
με πλεονέκτημα έδρα αντιμετωπίσει την Τσιμπόνα. Ο Δε ΠΑΟΚ περνάει μια μαύρη νύχτα στο Γιαντελιά, όπου χάνει, αν άκουσα καλά, με 62-39 από την Μακαμπή. Αυτά προς το παρόν από την Θάλα Τίβολη. Να ξανακάνουμε μια βόλτα μέχρι τα στούντιο της τηλεόρασης του Α και σε λίγα λεπτά θα επιστρέψουμε για την συνέχεια της μετάδοσης. Ξανά στη Γαλατίβολη, να δούμε τι μπορεί να αλλάξει στον Ολυμπιακό, πόσο μπορεί να αλλάξει η εικόνα του Ολυμπιακού σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο, διότι πρέπει να αλλάξει, ο Ολυμπιακός πρέπει να μεταμορφωθεί, πρέπει να δούμε μια άλλη ομάδα πάνω στο παρκέ για να διατηρηθούν οι ελπίδες του ελληνικού μπάσκετ, να έχει μίνιμουμ δύο ομάδες, τουλάχιστον δύο ομάδες, στην επόμενη φάση των play-offs. Μην ξεχνάμε άλλωστε ότι το Final Four διεξάγεται στη Θεσσαλονίκη, είναι για δεύτερη φορά στην ιστορία που η FIBA έχει αναθέσει την τελική τετράδα της μη ζώνος διασυλλογικής διοργάνωσης Ευρώπης στην πατρίδα μας. Προηγούμενη ήταν το 1993 με τη συμμετοχή του ΠΑΟΚ, αλλά από ό,τι φαίνεται το ΠΑΟΚ είναι η ομάδα που απέχει πολύ περισσότερο από τις άλλες δύο από την επόμενη φάση των play-off και όχι ακόμα το Final Four, διότι είναι νωρίς ακόμη για Final Four, θα υπάρξουν και δεύτερος γύρος των play-off. Ο ΠΑΟΚ έχανε πριν από λίγο με 66-92 στο Τελαβίου, ο Παναθηναϊκός ανέβασε τη διαφορά πάνω από τους 20 πόντους, ενώ το Μπαρτσελόνα Ουλκέρ σε πολύ πιο καθυστερημένη εξέλιξη σκορ διατηρεί μια σχέση ισορροπίας ανάμεσα στις δύο ομάδες. Ο Μπαρτσελόνα προηγείται με 29-28, παναβάλλον νικητής αυτού του ζευγαριού. Μπαρτσελόνα Ουλκέρ θα είναι ο αντίπαλος του ζευγαριού, την εξέλιξη του οποίου παρακολουθούμε απόψε. Ολύμπια με τον Ολυμπιακό δηλαδή. Ενώ ο Παναθηναϊκός που φαίνεται ότι καθαρίζει την παρτίδα θα ταξιδέψει στο Ζάγκρεμπ για να παίξει με την Τσιμπόνα, η οποία επανέλαβε το κατόρθωμα του Ολυμπιακού το 97, δηλαδή προκρίθηκε με δύο νίκες εκτός και με μια ήττα εντός απέναντι στην Τσέσκα της Μόσκα, για μια ακόμα φορά φάνηκε πόσο αναξιόπιστη είναι αυτή η ομάδα. Έτσι λοιπόν θα έχουμε Παναθηναϊκό ή Μπουντούτνοστ με την Τσιμπόνα. Έχει βγει το άλλο ζευγάρι του δεξιού κλάδου του δέντρου που οδηγεί τη Θεσσαλονίκη, Εφές Πίλσεν με Βιλερμπάν. Και από την αριστερή πλευρά του Μπαρσελόνα ή Ούλκερ με Ολύμπια ή Ολυμπιακό. Και Μακαμπί ή ΠΑΟΚ με ΠΑΦ Μπολόνια. Αφού με sweep με 2-0 δηλαδή προκρίθηκαν στο δεύτερο γύρο των play-off η ΠΑΦ Μπολόνια, η Εφές Πίλσεν και η Βιλερμπάν. Στα καθημάς τώρα ο Ολυμπιακός είχε μια δεκάλεπτη τρικυμία, όχι μόνο μέσα στο γήπεδο αλλά εν κρανίο, ήταν κυρίως πνευματική τρικυμία που τον κατέτρεχε από την ασταμάτητη, από το κρεσέντο του, την ασταμάτητη επίδοση του Γιασκεβίτσιους που είχε 4-4 τίποτα, ο Ρόμπινσον Μαναβάνο, μάλλον είχε μια φωτογραφική μηχανή και τον απαθανάτιζε. Από ένα σημείο και πέρα ο Ολυμπιακός βελτιώθηκε όμως επιθετικά, δεν βελτιώθηκε καθόλου αμυντικά και αυτή είναι η μαύρη τρύπα, αυτή είναι η αχίλιος πτέρνα την οποία καλύτερα να θεραπεύσει σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο που θα αρχίσει σε δύο λεπτά από τώρα με τον Ολυμπιακό να είναι 10 πόντους πίσω, 45-35. Ας ελπίσουμε και μην παρεξηγήσετε αυτό που θα πω να λειτουργήσει τουλάχιστον για όσους πιστεύουν τους καλούς Ιωνούς και στους αίσιους. Ανάμεσα τους είναι για παράδειγμα ο προπονητής του Ολυμπιακού, ότι θα λειτουργήσει θετικά η προϊστορία την οποία έχει δημιουργήσει ο πρόεδρος της ομάδας, ο κ. Κόκαλης, υπό το βλέμμα του οποίου ο Ολυμπιακός πέτυχε δύο πολύ σημαντικές εκτός έδρας νίκες στη φάση των ομίλων, επί της Μακαμπή στο Τελαβίβ και επί της Βαρέζε στο Μασνάγκο. Σμάγκο Σάγκαντιν. Άφησε κάτι υπονοούμενα τις προάλλες, έλεγε ότι στην Αθήνα τάχα του έδωσαν ξεφούσκοντες μπάλες, ότι του αναβόζιναν τα φώτα και δεν έκανε καλή προπόνηση. Μετά θυμήθηκε τον Κολούτσι που είχε διαιτέψει τον ημιτελικό Ολυμπιακού Ολύμπια το 97 στη Ρώμη. Όσα δεν φτάνει αλεπού, θα κάνει κρεμαστέρια που λένε και του χωριού μου. Αυτή είναι η πρώτη σκόρα για Σκεβίτσιους, 16 πόντους, ο Μίλιτ 12. Απ' την άλλη πλευρά ο Ρόμπινσον έχει 18, Τάρλατς 9, αυτή είναι η πρώτη σκόρα. Τάρλατς, ο Ρόμπινσον είναι αλάνθος από τη γραμμή των 25, έχει 3-3, αλλά είχε 4-4 ο προσωπικός αντίπαλος ο Γιασκεβίτσιος. Για να δούμε. Doom Spiro Spero που έλεγαν οι σοφοί Λατίνοι. Και το μαθαίναμε μικρή στα λατινικά. Όσο ζω ελπίζω και νομίζω ότι ο Ολυμπιακός δικαιούται να ελπίζει, διότι έχει περάσει και από άλλες τέτοιες καταστάσεις αντίξας. Έχει την εμπειρία, θέλω να πιστεύω ότι δεν έχασε και την κλάση για να το πετύχει αυτό, να κάνει την ανάκαμψή του. Να
πάρει την πρόκληση. Άλλωστε, στην επόμενη φάση ο Ολυμπιακός θα έχει απέναντί του την νικήτρια, επαναλαμβάνω, Μπαρσελόνα Ουλκέρ. Δεν αποκλείεται δηλαδή να βρει έναν Έλληνα απέναντί του, άμπερα ο Ολυμπιακός, τον Ευθύμη Ρετζιά. Αυτά είναι τα λάθη που είδατε. Εις Γκουμπλιέν Ζόγκε. Αρχίζει το δεύτερο ημίχρονο. Για να δούμε. Παναλαμβάνω τις δύο προηγούμενες παρτίδες. Η Ολύμπια έχει νικήσει τον Ολυμπιακό εδώ την προπερασμένη Τρίτη με 65-61. Ο Ολυμπιακός πήρε τη ρεβάνς στην έδρα του με 68-52. Ο Ολυμπιακός που έκανε περίπατο στις αερομαχίες και επικράτησε, ανοίξε κατά κάτω στην Ολύμπια. Πήρε 46 rebound έναντι 28 νομίζω της Ολύμπιας στο δεύτερο μάτς. Αλλά που σήμερα ξανά έχει τα ίδια προβλήματα αυτά. Στο πρώτο αγώνα είχε 11 rebound λιγότερα, για να δούμε. Ντόβ Σκότνικ, Γιασικεβίτσιους, Γκόλεμας και Μίζης. Η αρχική πεντάδα της Ολύμπια, από την άλλη πλευρά, ναι, και ο Ολυμπιακός παίζει με την αρχική του πεντάδα. Θα ελπίσουμε ότι θα είναι ανάλογες και οι επιδόσεις της γεμάτων. Τόμιτς δηλαδή, Τάρλατ, Μπλου Έντουαρτ, Ρόμπινσον και Γκραντ. Σντόβτς, Γκόλεμας, κλέβει ο Γκραντ. Αφήνει στο Ρόμπινσον, σκορ 45-35 εδώ στη Χάλα Τίβολη. Χάνει ο Ρόμπινσον την μπάλα. Κλέβει ο Μίλιτς και εκεί έχουμε τι. Η μπάλα είναι στην Ολύμπια. Οι Σλοβένοι ζητούν φάουλ. Εδώ θα ξαναδούμε την προσπάθεια του Ρόμπινσον. Αν τη βλέπετε εσείς, εγώ δεν τη βλέπω. Θα την έχουμε το μόνο, πάση όταση. Επιστρέφουμε στη ζωντανή μετάδοση. Η μπάλα είναι για τους Σλοβένους. Μετά την αποτυχημένη προσπάθεια του Ολυμπιακού να φύγει στον ευνηδιασμό. Οι Σλοβένοι θα επαναφέρουν την μπάλα από την τελική γραμμή με τον Μίλιτς. Σου τριών πόντων όχι. Τι όχι, που πρόλαβε να ρίξει την παγίδα του Ρόμπινσον. Ο Γιασικεβίτσιους κάνοντας την προσπίση που πολλοί παίκτες συνηθίζουν και παρασύροντας όχι τόσο τον αντίπαλο όσο τους διαιτές. Θέλει κάτι. Έχουμε αλλαγή της... Ναι, οι Σλοβένοι επανέφεραν την μπάλα ο πλάγια, δεν σου δώναν τις βολές. Κάτι που δεν αρέσει την εξέδρα, αυτό είναι και πολύ μεγάλη σημασία. Το αμυντικό rebound από τον Grant. Ρόμπινσον. Έχει επιστρέψει ο Ολύμπιος, ο Ολυμπιακός δεν έχει τη δυνατότητα του ευνηδιασμού. Έντουαρτς. Κοντά στο καλάθι. Δύο συνεχόμενα στο χασού. Θα χάσει άλλη μια ευκαιρία ο Γκραντ όταν είσαι 10 πόντους πίσω και χάνεις 3 συνεχόμενα σουτ. Γκόλεμας για 3, ελεύθερος. Σκαμπίλισμα στην μπάλα από τον Τάρλατ. Τόμιτς. Έντουαρτς. Ποιος είναι σε κακή μέρα απόψε και ούτε μία σχέση έχει με τον Έντουαρτς της περασμένης Κυριακής που έβαλε 25 πόντους και ήταν ο καταλήτης της νίκης του Ολυμπιακού Πιτσάκ. Χώρια το τρίποντο στα 31 δευτερόλεπτα. Υπάρχει μια διακοπή για να προσφερθούν οι πρώτες βοήθειες στον Αμερικανό που φαίνεται ότι έχει πρόβλημα και ζητεί από τον Γιάννη Ιωαννίδη αλλαγή. Του προσφέρουν οι πρώτες βοήθειες γύρω από την γραμματεία. Επιστρέφει στον αγωνιστικό χώρο Δημήτρη Παπα-Νικολάου. Τόμιτς. Παπα-Νικολάου που ξαναβρίσκει απέναντί του σε άμυνα και επίθεση τον Σίνο Μίλικο και φιλαράκι του από τα παλιά τον Μίλιτς. Τόμιτς. Και πολύ δύσκολο να πάρει την μπάλα ο Ρόμπινσον. Τόμιτς. Δεν μετράει το καλάθι. Έχει συμπληρωθεί ο χρόνος των 30 δευτερολέπτων που είχε στη διάθεσή του Ολυμπιακός. Το έκτο λάθος του Ολυμπιακού ήταν. Έχει 5 η Ολύμπια. Γκόλεμας για τον Κότνικ. Σντόβτς. Με τον Ρόμπινσον, ο Παπα-Νικολάου προσπαθεί να παίξει από μπροστά τον Μίλιτς. Να τους εδώ. 77 έρδες και 2. Μίλιτς διώχνει ο Παπα-Νικολάου. Μια πρώτη νίκη στα σημεία στην αναμέτρηση του στην προσωπική σε αυτό το δεύτερο μήχρονο. Το σκορ παραμένει 45-35, δεν έχει αλλάξει καθόλου σε αυτά τα δύο λεπτά που παίζονται στο δεύτερο μήχρονο. Θα αλλάξει τώρα. 48-35 από το απίστευτο κρεσέντο του Σαρούνας για Σικεβίτσιους που στάρει καλύτερα από ό,τι σούταρο Μαρτσιλιώνης από τα 6-25 στον αγώνα Λιθουανίας Ελλάδας το 95 στην Αθήνα. Για Σκεβίτσιους έχει 5-5 τρίποντα. Ρόμπινσον. Παρά λίγο να χάσει τον έλεγχο της μπάρας. Δεν πέρασε προσπάθεια του Ολυμπιακού για εφηδιασμό.
Θα ρίξω μια ματιά τύπο στο έχει κατασκευή της έχει για περιέργεια. Στα τρίποτα έως τώρα είχε πολύ ψηλό, 43%. Είχε 38 στα 89. Ρόμπινσον, υπάρχει σφύριγμα όμως από τον Ζαχάρα. Είναι φάουλ για τον δίμιο του Ολυμπιακού στον αποψινό αγώνα, τον Γιασκεβίτσιους, εδώ στο πέρασμα του Τόμιτς. Γιασκεβίτσιους έχει 19 πόντους έχοντας χάσει ένα σουτ. 5-5 τρίποντα, 2-3 δίποντα. Τόμιτς. Ακόμα 25 δευτερόλεπτα για την επίθεση του Ολυμπιακού, υπάρχει χρόνος. 48-35 το σκορ. Η Ολύμπια στο συν 13. Και τώρα στο συν 10 το τρίποντο του Τζόσουα Γκραντ. Που έχει πετύχει 7 πόντους, έχει 4 rebound, ο Έντουαρτ στον πάγκο, 48-38. Ολυμπιακός και πλησιάζει στους 7, 36-29 και τώρα ξανά στους 12, 50-38 από τον Μίλιτ. Αναμάνω είναι πολύ δύσκολο να το σταματήσει κανείς στον αέρα, εκπληκτικά αθλητικά προσόντα. Πάθημα γερό, δύναμη, παίζει σαν μαύρος. Ένας Ευρωπαίος Dan Marge. Δεν είναι μαύρος. Παπα-Νικολάου αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Θα εκτελέσει και μια ελεύθερη βολή από το φάουλ που παίρνει από τον Γιούρις Ντόβτ. 50-38, 50-39. Όχι, 50-40. Και δικαίωμα για μια ελεύθερη βολή από τον Παπα-Νικολάου και από το φάουλ του Γιούρις Ντόβτ. Δεύτερη χαμένη βολή απόψε για τον Παπα-Νικολάου. Χάσει και μια ο Τάλας, αν το μάτς και τις λεπτομέρειες. Θα φταίνε βέβαια εκεί οι ελεύθερες βολές. Φάουλ από τον Τόμιτς. Που αναλαμβάνει το μαρκάρισμα του Γιασικεβίτσιους. Αφού ο Ρόμπινσον απέτυχε. Παταγωδός μάλιστα. 16,5 λεπτά ακόμα, 50-40. Διακόσα πρέπει να βελτιώσει την άμυνα θεαματικά. Γκόλεμα, αφήνει στον Γιασκεβίτσιους που έχει απέναντί του τώρα τον Τόμιτς. Ελπίσουμε ότι ο Τόμιτς αποδειχθεί καλύτερος αμυντικός από ότι ο Ρόμπινσον. Ο Ρόμπινσον πήγε πάνω στον Ντόβιτς. Ότνικ με τον Ντάρλας. Γκόλεμα, θα προτιμήσει Βίζ, θα πάει στο κάρβωμα. Δεν βρέθηκε κανείς να το σταματήσει με άψογο διασκελισμό. Παρά τα 2-9 του ύψους του, ο Γκόλεμα θα κάνει μια απίθανη κίνηση. Θα πιάσει κοιμόμενο τον Τζόσουα Γκραντ. Ρόμπινσον, 52-40. Οι Σλοβαίνοι στο συν 12, τα αμυντικά προβλήματα του Ολυμπιακού αντί να επιλύονται, αυξάνονται και πληθύνονται. Έχει δεχθεί ήδη 7 πόντους μέσα σε 3,5 λεπτά. Τόμιτς, παρά το γεγονός δεν είχε αλλάξει το σκορ στα 2 λεπτά. Παπα-Νικολάου θα πλησιάσει προς το καλά, θα κάνει το χουκ. Και 52-42 από τον Δημήτρη Παπα-Νικολάου. Φτάνει τους 5 πόντους, έχει 4 στο δεύτερο ημίχρονο. Τι έγινε τώρα, είναι ζώνη? Για να δούμε. Όχι, δεν είναι ζώνη, αλλά πήγε ο Παπα-Νικολάου στον Γκόλεμα και μην ομίλησε, θα το φυλάει ποιος. Αυτός που θα τον φυλάξει, πήρε την εντολή να τον φυλάξει ή απλώς έτυχε να τον φυλάξει. Ο Γκραντ κάνει φάουλ πάντως, καθαρό φάουλ. 52-42, 15 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Όχι, τελικά ναι, πάει ο Γκραντ σταθερά πάνω στον Μίλιτς. Για να δούμε. Είναι ρίσκο αυτό, είναι το φάρμακο που ψάχνει ο Ολυμπιακός. Σντόβτς, rebound από τον Κότνικ και συνεχεία το κλέψιμο από τον Τάρλατς. Ρόμπινσον, 52-42, 15 λεπτά ακόμη, υπάρχει πολύς καιρός, αρκεί να υπάρχει διάθεση εκ μέρους του Ολυμπιακού, πίστη, αποφασιστικότητα και κυρίως αυτοθυσία πια. Ρόμπινσον, θέλει ένα screen εκεί, αλλά δεν το δίνει κανείς. Ρόμπινσον, Παπα-Νικολάου, Τάρλατς τώρα με πλάτη. Καλή άμυνα από τον έμπειρο Κότνικ, προσπαθεί να πλησιάσει ο Τάρλατς, κακή επιλογή. Παραμένει το σκορ 52-42. Τάρλατς δεν είναι εφάμιλος του εαυτού του. Του εαυτού του σε προηγούμενα μας. Γκόλεμα. Στου τριών πόντων από τον Σντόβ. Ρόμπινσον αποδεικνύεται απόψε.
αν με παρκέστατο αμυντικό. Αφού δηλαδή ο Σντόπτ εναντίον του Τόμιτ και 0 στα 4 τρίποτα, με το που βρήκε τον Ρόμπινσον, έβαλε το πρώτο. 1 στα 5. Από τον Γιούρε Σντόπτ. Θα επιστρέψει ο Blue Edwards, διαφορά 13 πόντους, 55-42. Ξαναφεύγει από τον αγωνιστικό χώρο ο Grant, που έπαιξε δηλαδή, δεν έκανε τίποτα. Επιστρέφει ο Blue Edwards. Προφανώς θα αναλάβει αυτός τον Μίλιτς. Τόμιτς. Από τον Ντάρλατ στο Ρόμπινσον. Ρόμπινσον με τον Γιασκεβίτσιους, οι δύο πρώτοι σκόρερ του αγώνα. Edwards. Τόμιτς ακόμα 8 δευτερόλεπτα για τον Ολυμπιακό. Τόμιτς θα κάνει ένα από τα αγαπημένα του σουτ, τα εκτός ισορροπίας. Το καλάθι ωστόσο δεν μετρά. Υπάρχει φάουλ υπέρ του Ολυμπιακού από τον αρχηγό της Ολύμπια, τον Γιούρε Σντόπτ. Αναλαμβάνω για 3,5 χρόνια τίμησε με την συμμετοχή του ελληνικό πρωτάθλημα και τον Ηρακλή βεβαίως. Και ο Ιωαννίδης ψάχνει. Διαπιστώνει όμως ότι δεν έχει να περιμένει πολλά πράγματα από όλους τους παίκτες του. Για να δούμε, Τόμιτς. Το έχει το σουτ αυτό. Αλλά όχι στην προκειμένη περίπτωση. Το rebound από τον Κόλεμα. Σντόπτς σταμάτησε με την εμπειρία του. Έναν ευθυνδιασμό που καθόλου σίγουρος δεν ήταν. Γιασκεβίτσιους. 13 λεπτά και 19 δευτερόλεπτα ακόμα. Ολύμπια Ολυμπιακός 55-42. Σντόπτς. Μίλιτς. Κι όμως, εδώ ο Ολυμπιακός, πιθανότατα ο Blue Edwards θα πέσει στην παγίδα, υπό την έννοια το έχει ξανακάνει ο Μίλιτς αυτό στον πρώτο αγώνα. Παραλαμβάνει πολύ κακό σούτερ τριών πόντων. Έχει 25% εξιστάρει 29 σουτ. Είχε βάλει τα 7 μέχρι πρότινος. Αλλά όταν μένει μόνος του και όταν θέλει να αποδείξει πως μπορεί να το βάλει, το δεπισμόνι. Ρόμπινσον. Έρμπολ. Ολυμπιακός λοιπόν είναι 16 πόντους πίσω. Είχε βρεθεί και χειρότερα. 17-32-15. Στο 12ο λεπτό time out. Πάμε στην Αθήνα. Επιστροφή κυρίες και κύριοι στην Καλατίβολη. Το φάουλ του Γιούρε Σντόπτ πάνω στον Τόμιτς. Δυστυχώς για τον Ολυμπιακό η διαφορά αντί να μειώνεται αυξάνεται. Έφτασε τους 18 πόντους. Είναι ρεκόρ στον απόψινο αγώνα. 60-42. Οι Σλοβαίνοι προσπαθούν να πικάρουν τον Ολυμπιακό φωνάζοντας Παναθηναϊκός. Δεν ξέρω αν ξέρουν κάτι παραπάνω. Πάντως αυτό που είναι γεγονός είναι ότι ο Παναθηναϊκός προκρίθηκε. Νίκησε εύκολα την Μπουντούτσινο με 78-61 και πλέον αρχίζουν τα πράγματα να ξεκαθαρίζουν, όπως προκρίθηκε και η Μακαβή. Ο ΠΑΟΚ δεν τα κατάφερε. Ο Γκραντ πετυχαίνει ένα καλάθι 60-44. Ο ΠΑΟΚ λοιπόν έχασε από την Μακαμπή στο Τελαβίβ με 78-62. Ο Παναθηναϊκός νίκησε την Μπουντούτσινος με 78-61. Στο ημίχρονο Μπαρσελόνα Ουλκέρ 40-37. Αλλά δεν μας ενδιαφέρει και πολύ έτσι όπως εξελίσσεται το μάτι του Ολυμπιακού. Εκτός και αν ο Ολυμπιακός πιστέψει επιτέλους στις δυνατότητες που έχει να ανακάμψει. Ο Γιάννης Ιωαννίδης έχει δοκιμάσει πάρα πολλά πράγματα απόψε. Προσπαθεί να βγάλει ό,τι υπάρχει στα βιβλία. Προσπαθεί να ρισκάρει. Έτσι να βγάλει μόνο που είναι δύσκολο από ό,τι αποδεικνύεται, διότι δεν παίρνει ανάλογη βοήθεια και ανάλογη ανταπόκριση από τους παίκτες του, να βγάλει και κανέναν λαγό από το καπέλο του. Ολυμπιακός είναι 16 πόντους πίσω, παίζει άμυνα ζώνης τώρα. Την είχε δοκιμάσει κάποια στιγμή και στα τέλη του πρώτου αγώνα και συνέπεσε η χρησιμοποίηση αυτής της άμυνας με την ανάκαμψη του Ολυμπιακού.